Τώρα θέλω να σας μιλήσω για την επόμενη συσκευή, το επόμενο gadget, το επόμενο προϊόν, που είναι επίσης ένα από τα αγαπημένα μου. Πρόκειται πράγματι για μια υπέρυθρη σάουνα, μια οικιακή σάουνα, αλλά στην ουσία είναι ένα ολόκληρο σπα σαλόνι στο σπίτι σας. Πρόκειται πράγματι για μια σάουνα που μας βοηθά να λύσουμε έναν τεράστιο αριθμό θεμάτων. Γιατί αυτή η σάουνα είναι μοναδική. Γιατί τη συστήνω σε όλους. Επειδή αυτή η υπέρυθρη σάουνα λειτουργεί με 2 είδη λίθων. Αυτή είναι ο τουρμαλίνης και ο νεφρίτης. Οι ιδιότητες του τουρμαλίνη και του νεφρίτη είναι γνωστές εδώ και πολύ καιρό. Λόγω της στιγμής της θέρμανσης, ως αποτέλεσμα της διαδικασίας θέρμανσης, παράγεται πιεζοηλεκτρισμός και στη συνέχεια απελευθερώνονται ανιόντα. Όπως αναφέραμε νωρίτερα, τα ανιόντα είναι μόρια που διεισδύουν στο σώμα και μειώνουν κάθε φλεγμονή, δρούν αντιβακτηριακά, αποκαθιστούν την κυκλοφορία του αίματος και ενισχύουν το ανοσοποιητικό σύστημα. Επιπλέον, ο τουρμαλίνης εκπέμπει υπέρυθρη ακτινοβολία όταν θερμαίνεται. Η υπέρυθρη ακτινοβολία, διεισδύοντας βαθιά στο σώμα, αποκαθιστά τη μικροκυκλοφορία του αίματος και διευκολύνει τη λεμφική παροχέτευση. Και το πιο σημαντικό, χάρη στην επιπλέον θέρμανση και τη θερμοκρασία, η σάουνα φτάνει έως και 65 βαθμούς. Χρησιμοποιώντας ένα ειδικό τηλεχειριστήριο που διατίθεται στη σάουνα, μπορείτε να ρυθμίσετε τη θερμοκρασία που χρειάζεστε από 40 έως 65 βαθμούς. Επιτυγχάνετε μια πολύ απαλή και βαθιά θέρμανση, που είναι ταυτόχρονα χαλαρωτική και παρηγορητική. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να προσαρμόσετε τη θερμοκρασία σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας. Μπορείτε επίσης να ρυθμίσετε το χρόνο, δηλαδή τη διάρκεια παραμονής σας στη σάουνα. Τι συμβαίνει? Όταν υπάρχει τόσο απαλή θέρμανση των λίθων, δημιουργείται ένα συγκεκριμένο μικροκλίμα σε αυτή τη σάουνα. Τι συμβαίνει? Λόγω της σημαντικής υπέρυθρης ακτινοβολίας πραγματοποιείται πολύ βαθιά θέρμανση. Η θερμότητα και το υπέρυθρο φως προσφέρουν πολύ βαθιά θέρμανση στο σώμα μας. Αυτό οδηγεί στην αποτοξίνωση του οργανισμού μας. Οι τοξίνες και τα βαρέα μέταλλα αποβάλλονται. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική ιδιότητα αυτής της σάουνας, ότι βοηθά στην απομάκρυνση των βαρέων μετάλλων από το σώμα. Στην πραγματικότητα, υπάρχουν πολύ λίγοι άλλοι τρόποι και μέθοδοι που βοηθούν στην απομάκρυνση των βαρέων μετάλλων. Η σάουνα μας το διαχειρίζεται αυτό. Επαναλαμβάνω, όλα τα θαύματα αυτής της σάουνας οφείλονται στη θέρμανση 2 ειδών λίθων, του νεφρίτη και της τουρμαλίνης. Οι ιδιότητες αυτών των λίθων, η ενέργειά τους, που περιλαμβάνει θερμότητα, πιεζοηλεκτρισμό και υπέρυθρη ακτινοβολία, όπως ανέφερα, δρούν στην αποτοξίνωση, στην αποκατάσταση της μικροκυκλοφορίας και είναι πολύ καλές για την απώλεια βάρους λόγω της αποστράγγισης του λεμφικού συστήματος και της απομάκρυνσης των τοξινών. Η κυταρίτιδα εξαφανίζεται, το περιττό νερό αποβάλλεται, το δέρμα σφίγγει και γίνεται λίο και σφριγγυλό. Αυτό είναι ένα θαυμάσιο καλλυντικό αποτέλεσμα. Επιπλέον, λόγω του καθαρισμού και της αποτοξίνωσης του σώματος, αρχίζουμε να νιώθουμε καλύτερα. Διότι όταν οι τοξίνες βρίσκονται στο σώμα, δηλητηριάζουν το σύστημά μας. Χάνουμε ενέργεια, χάνουμε δύναμη, γινόμαστε νοθροί. Και στο υπόβαθρο των τοξινών εμφανίζονται πολλές ασθένειες, επειδή οι τοξίνες αυτοδηλητηριάζουν το σώμα μας. Επειδή πραγματοποιούμε μια ήπια βαθιά αποτοξίνωση χωρίς κάψιμο, είναι πολύ άνετα όσο βρισκόμαστε μέσα. Υπάρχει ένα ειδικό παράθυρο εδώ, ώστε όταν καθόμαστε το κεφάλι μας να παραμένει έξω. Στο επόμενο βίντεο θα δείξουμε με περισσότερες λεπτομέρειες πώς λειτουργεί η σάουνα και πώς συμβαίνουν όλα. Αλλά πραγματοποιείται μια πολύ ήπια βαθιά θέρμανση. Η μικροκυκλοφορία αποκαθίσταται. Λόγω της δράσης των λίθων, τα συμπτώματα του πόνου εξαφανίζονται. Αν κάτι πονάει κάπου, αν υπάρχει κάποια φλεγμονή, πόνο στη μέση ή στις αρθρώσεις λόγω της θέρμανσης και όλων των ιδιοτήτων που ήδη ανέφερα, ο πόνος μειώνεται και φεύγει. Λειτουργεί πολύ καλά για την αποκατάσταση της ισορροπίας του pH του σώματος. Λόγω της απελευθέρωσης ανιόντων, τα οποία είναι αντιοξυδωτικά, απομακρύνουν τις ελεύθερες ρίζες και αποκαθιστούν το pH του περιβάλλοντος του σώματός μας. Επίσης, παρουσιάζει πολύ καλά αποτελέσματα στη μικροκυκλοφορία. Άνθρωποι που έχουν προβλήματα με στασιμότητα του αίματος, παχύρευστο και ιξώδες αίμα, αντιμετωπίζουν επίσης ζητήματα με το αίμα τους εξαιτίας αυτού. Αντιμετωπίζοντας το καρδιαγγειακό σύστημα, κάνουμε πολύ καλή πρόληψη όλων αυτών των προβλημάτων χρησιμοποιώντας τη σάουνα. Όπως λένε λοιπόν, η σάουνα είναι το ελιξίριο της υγείας. Και δεν έχουν όλοι τη δυνατότητα να επισκέπτονται τακτικά μία σάουνα, είτε λόγω έλλειψης χρόνου, είτε επειδή ζείτε σε μέρος όπου αυτή η παράδοση δεν υπάρχει και δεν υπάρχουν σάουνες κοντά. Αλλά νομίζω ότι ο καθένας μπορεί να βρει ένα τετραγωνικό μέτρο στο σπίτι του για την υγεία του. Και χρησιμοποιώντας αυτή τη σάουνα τακτικά θα νιώσετε ότι έχετε ενέργεια, έχετε δύναμη, αισθάνεστε υπέροχα και κοιμάστε βαθιά σαν μωρό.
Γιατί εγώ προσωπικά παρατήρησα ότι αφού κάνω σάουνα, την οποία κάνω το βράδυ πριν κοιμηθώ, ξαπλώνω και κοιμάμαι έναν πολύ βαθύ, καλό ύπνο. Δηλαδή το νευρικό σύστημα ηρεμεί. Πολλές άλλες ευεργετικές ιδιότητες αυτής της σάουνας, για τις οποίες μπορείτε να μάθετε σε εξειδικευμένες εκπαιδευτικές συνεδρίες στο κανάλι μας στο YouTube, όπου οι ειδικοί μας αναλύουν λεπτομερώς και εξηγούν τα πλεονεκτήματα της σάουνας μας.